Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο τελευταίο μου βίντεο που θα κάνω σήμερα με ένα Tiki Toys. Βλέπετε εδώ πέρα που έχω μια ελληνική αστυνομία, Tiki Toys είναι και αυτή. Η μάρκα της είναι Mercedes, όπως βλέπετε. Βλέπετε εδώ πέρα την ελληνική αστυνομία, πώς είναι. Μπορείς να την προχωράς, δηλαδή έχει... Είναι αυτόματο δηλαδή που κάνεις έτσι, την προχωράει. Ελπίζω να σας αρέσει αυτή η αστυνομία που έχω, την έχω από πολύ μικρός, δηλαδή μου την είχα πάρει η μαμά μου. Και ναι, λοιπόν θα ήθελα να κάνετε ένα like, subscribe, να πατήσετε το κουμπάκι από κάτω και να με γράψετε και σχόλια. Δυστυχώς δεν ξέρω γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα και δεν θα μπορώ να κάνω άλλα βίντεο με Tiki Toys, μόνο όταν θα ανεβάζω Tiki Toys, δηλαδή ιστοριούλες, να ξέρετε. Αλλά να ξέρετε και κάτι άλλο, ότι θα κάνω unboxing, θα συνεχίσω αυτό το κανάλι δηλαδή, δυναμικά δηλαδή όσο μπορώ. Να ξέρετε, μόνο από εσάς χρειάζομαι like και εγγραφές και σχόλια. Μόνο αυτά τα τρία χρειάζομαι από εσάς. Λοιπόν, τα λέμε YouTuber και τα λέμε στα επόμενα βίντεο που θα κάνω με ιστοριούλες. Λοιπόν, τα λέμε στα νέα βίντεο μετά από 7 ημέρες. Γεια σας.